ήτηση αναγνωρίζειν ταύτα και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Χάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών να αποθάνει. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτην». Συνίσχυ τον κικαιώνα του μυαλού ο γεούκ εστιν υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται τη τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Τραγωδία ανέρεσης εστί. Εστί μιασμός μυτιόμενος ή να κλονίσει την ισορροπία του πνεύματος. Τας γυναίκας διαπέχες θεπόρο ταύτης, το αυτό και της δούλης. Τους νέους δι διδάσκεσθε τα επιμηχανήματα αυτής, ή να ήτηση αναγνωρίζειν ταύτα. Και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Κάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών να αποθάνει. Καταδικαστέ ημίνε ηθικέ αξίε το τραγωδοποιό. Τραγωδοποιός έστι κλέπτης ως δια των υποκριτών κλέπτη την χάριν του έθους. Κύκλωθεν των τραγωδών εξαπόρων διηφαίνει μια ψευδομυθία ή της συνεπιφέρει πράξεις και παρεπόμενα. Πράξεις και παρεπόμενα αυτών άτινα προεπιλέγονται και υφάπτονται αλλήλεις κατά το δέον και αναγκαίων. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτην». Συνίσχυ τον κικαιώνα του μυαλού ο γεούκ εστιν υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται τη τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένεκεν. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρείται ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων. Τουναντίον επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεσιν αυτού εν το ενδύματι της συγκατανεμωμένης ιστορίας, προς επιδείκνυση σατανικά ψευδολογήματα άνευ ηθικών αφηγήσεων, και ούτω τρόπος κατά προδίδωση του συμπολίτας αυτού. Καταδικαστέ ημίνε ηθικέ αξίε το τραγωδοποιό. Τραγωδοποιός έστι κλέπτης ως δια των υποκριτών κλέπτη την χάριν του έθους. Κύκλωθεν των τραγωδών εξαπόρων διηφαίνει μια ψευδομυθία ή της συνεπιφέρει πράξεις και παρεπόμενα. Πράξεις και παρεπόμενα αυτών άτινα προεπιλέγονται και υφάπτονται αλλήλεις κατά το δέον και αναγκαίων. Τραγωδία ανέρεσης εστί. Εστί μιασμός μυτιόμενος ή να κλονίσει την ισορροπία του πνεύματος. Τας γυναίκας διαπέχες θεπόρο ταύτης, το αυτό και της δούλης. Τους νέους δι διδάσκεσθε τα επιμηχανήματα αυτής, ή να ήτηση αναγνωρίζειν ταύτα. Και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Κάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών να αποθάνει. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτην». Συνίσχυ τον κικαιώνα του μυαλού ο γεούκ εστιν υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται τη τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένεκεν. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρείται ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων. Τουναντίον επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεσιν αυτού εν το ενδύματι της συγκατανεμωμένης ιστορίας, προς επιδείκνυση σατανικά ψευδολογήματα άνευ ηθικών αφηγήσεων, τι ούτω τρόπος κατά προδίδωση του συμπολίτας αυτού.
Τραγωδία ανέρεσης εστί. Εστί μιασμός μυτιόμενος ή να κλονίσει την ισορροπία του πνεύματος. Τας γυναίκας διαπέχες θεπόρο ταύτης, το αυτό και της δούλης. Τους νέους δι διδάσκεσθε τα επιμηχανήματα αυτής, ή να ή αναγνωρίζειν ταύτα. Και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Κάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών ή να αποθάνει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένεκεν. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρείται ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων. Τουναντίον, επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεσιν αυτού εν το ενδύματι της συγκατανεμωμένης ιστορίας, προς επιδείκνυση σατανικά ψευδολογήματα άνευ-ηθικών αφηγήσεων, τι ούτω τρόπος κατά προδίδωση του συμπολίτας αυτού. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτην». Συνίσχυτον κικαιώνα του μυαλού ο γεούκ στην υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται τη τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Καταδικαστέ ημίνε ηθικέ αξίε το τραγωδοποιό. Τραγωδοποιός έστι κλέπτης ως δια των υποκριτών κλέπτει την χάριν του έθους. Κύκλωθεν των τραγωδών εξαπόρων διηφαίνει μια ψευδομυθία ή της συνεπιφέρει πράξεις και παρεπόμενα. Πράξεις και παρεπόμενα αυτών άτινα προεπιλέγονται και υφάπτονται αλλήλεις κατά το δέον και αναγκαίων. Τραγωδία ανέρεσης εστί. Εστί μιασμός μυτιόμενος ή να κλονίσει την ισορροπία του πνεύματος. Τας γυναίκας διαπέχες θεπόρο ταύτης, το αυτό και της δούλης. Τους νέους δι διδάσκεσθε τα επιμηχανήματα αυτής, ή να ή αναγνωρίζειν ταύτα. Και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Κάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών ή να αποθάνει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένεκεν. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρείται ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων. Τουναντίον, επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεσιν αυτού εν το ενδύματι της συγκατανεμωμένης ιστορίας, προς επιδείκνυση σατανικά ψευδολογήματα άνευ-ηθικών αφηγήσεων, τι ούτω τρόπος κατά προδίδωση του συμπολίτας αυτού. Καταδικαστέ ημίνε ηθικέ αξίε το τραγωδοποιό. Τραγωδοποιός έστι κλέπτης ως δια των υποκριτών κλέπτει την χάριν του έθους. Κύκλωθεν των τραγωδών εξαπόρων διηφαίνει μια ψευδομυθία ή της συνεπιφέρει πράξεις και παρεπόμενα. Πράξεις και παρεπόμενα αυτών άτινα προεπιλέγονται και υφάπτονται αλλήλεις κατά το δέον και αναγκαίων. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτην». Συνίσχυτον κικαιώνα του μυαλού ο γεούκ στην υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται τη τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Τραγωδία ανέρεσης εστί. Εστί μιασμός μυτιόμενος ή να κλονίσει την ισορροπία του πνεύματος. Τας γυναίκας διαπέχες θεπόρο ταύτης, το αυτό και της δούλης. Τους νέους δι διδάσκεσθε τα επιμηχανήματα αυτής, ή να ή αναγνωρίζειν ταύτα. Και τους σόφρονας πολίτας δι επιθεάζειν τους θεούς. Θεοκλητώσει ούτως ώστε η πατήρ της προϋποπτεύει μη ο αρτιγενής Υιός ανατραφής γίνει τραγωδοποιός. Κάλιον έσες θε εκθέτην τούτον επί των κρυμνών ή να αποθάνει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένεκεν. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρείται ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων.
Τουναντίον, επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεση αυτού εν το ενδύματι της συγκατανεμωμένης ιστορίας, προς επιδείκνυση σατανικά ψευδολογήματα άνευ ηθικών αφηγήσεων. Ανεμονδιώτης ο άνθρωπε! Τι σκόρακαν παιδεύεις! Οχληρών εστί! Πάυσε, συλλέγω! Ανεμονδιώτης ο άνθρωπε! Πάυσε, συλλέγω! Τι σκόρακαν παιδεύεις!
Ανεμονδιώτης ο άνθρωπε. Έχω ευποδία και η μη καλή φορά. Ο πατήρ μου έλεγε σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως θυσίων και διδάξιν άπαντας. Ήξερα την ευθύμια τάφη και το πρώτο. Μέληση υπήν περί επιδάφου. Γιατί ουχή, άρουν ουκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής Πάυσε, συλλέγω. ο εμός πατήρ δεν μία συναλλαγή με τα θεά. Ώστε πατήρης ανέσχυτος κλέφτης τάφων. Όποτε απεπειράζει πολύ σε μια κάμερα, λέγον είναι περσικό νημάριο. Διούς διαφόρος. Και σε Ο χληρών εστί. ο ενός αδερφός μου, κοσμήματα δυνατός, στο άρθρο. Τι σκόρακαν παιδεύεις. Είσαι εκτός στρατιωτικού. Παρόντες οι κατέχοντες ενισχύει Άγιος. Οι γενείς που πείσαν τους πείσαν. Με το τοπίο, λέγω με αυτό, ευρέτηνα ασχολία. Ο νέα σχολεία Φανόντες οι κατέχοντες υδραπετεύεινε. Ενησυχεί Άγιε, τη γενή σου δις αυτούς ειδήσε. Των εμών θείων διαμηνήσεων γιγνώσκης φέρ, ο οποίος είναι. Μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λείψετε. Δυσπετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό ευρέτηνα ασχολίαν. Ο νέα σχολείαν την αβεβαίως. Μη μιμήκεις τα γέννητε, τη σχόλη προποδών έχεις. Ύστα έχω ευποδία και ημί καλήφωνος. Ο πατήρ μου έλεγε «Διν με βίνε εις θέατρον». Ήρθου των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως της ιόντε διδάξιν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθείαν ταύτην και το πρώτερον. Μέληση υπήν περί επιδαύρου. Γιατί ουχή. Άρουν ούκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής τελείως, ούκ έστιμη σπουδαίων. Ο εμός πατήρ δεν μία συναλλαγή είχε μετά του θεάτρου. Ο σως πατήρ ήσταν έσχυντος κλέπτης ύπων. Όποτε πάψε. θέση του το κάμιλον λέγον είναι περσικό νηπάριο. Ποιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοτον βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει εις το άρθιον τιμίεντα. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράτη να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων. Άδικον εστί. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα. Πρωτίστω σκυφικών. Περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστητα. Ήπων και γρυπών και Ανάκρουσε κοσμημένα. πριν. Μεταπλοκάμονος βόστριχη τελειοθέντα. Χρυσά άπαντα. Μυθώδες είχε, αλλά ανήσυχος είναι. Τι σε έστρεφερον ταύτα. Της εκ των στρατιωτών. Η φαρπαγέντα άπαντα. Φανόντες οι κατέχοντες υδραπετεύεινε. Ενησυχεί Άγιε, τη γενή σου δις αυτούς ειδήσε. Των εμών θείων διαμηνήσεων γιγνώσκης φέρ, ο οποίος είναι. Μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λείψετε. Δυσπετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό ευρέτηνα ασχολία. Ο νέα σχολείαν την αβεβαίως. Μη μιμήκεις τα γέννητε, τη σχόλη προποδών έχεις. Ύστα έχω ευποδία και ημί καλήφωνος. Ο πατήρ μου έλεγε «Διν με βίνε εις θέατρον». Ήρθου των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως της ιόντε διδάξιν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθείαν ταύτην και το πρώτερον. Μέληση υπήν περί επιδαύρου. Γιατί ουχή. Άρουν ούκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής τελείως, ούκ έστιμη σπουδαίων. Ο εμός πατήρ δεν μία συναλλαγή είχε μετά του θεάτρου. Ο σως πατήρ ήσταν έσχυντος κλέπτης ύπων. Όποτε πεπειράθη πωλήσουν μία κάμιλον, λέγον είναι περσικό νηπάριο. Ποιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοτον βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει εις το άρτιον τιμίεντα. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράτη να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων συμμιλέγεις. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα.
πρωτίστως σκυφικών, περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστικα, ύπων και γρυπών και κοσμημένα, μεταπλοκάμονος βόστριχη τελειοθέντα, χρυσά άπαντα. Μυθώδες ηχεί, αλλά ανήσυχος είναι. Τι έστειο φέρον ταύτα. Τις εκ των στρατιωτών, η φαρπαγέντα άπαντα, πανώντες οι κατέχοντες η δραπετεύεινε. Εν ησυχία Άγιε, η γενή σου δις αυτούς ειδήσετε. Των εμών θείων διαμηνήσεων γυμνόσκης φεύ, ο οποίος μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λείψετε. Δυσπετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό, ευρέ την ασχολία. Ο νέα σχολείαν την αβεβαίως. Την ύμνη μήκιστα γέννητε, τι σχόλη προποδών έχεις. Ύστα έχω ευποδία και ημί καλήφωνος. Ο πατήρ μου έλεγε, δεν με βίνε εις θέατρο. Είδ' του των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως της ιόντε διδάξιν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθείαν ταύτην και το πρώτερον. Μέληση υπήν περί επιδαύρου. Γιατί ουχή, παρούν νουκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής τελείως, ούκ έστιμη σπουδαίων. Ο εμός πατήρ σε μία συναλλαγή είχε μετά του θεάτρου. Ποσός πατήρ, ήσταν έσχυντος κλέπης ύπων. Όποτε ρε πειράθη πωλήσουν μία κάμιλον, λέγον είναι περσικών υπάριον. Ποιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοταν βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει, εις το άρτιον τιμίεντα. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράττουν να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων συμμιλέγεις. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα, πρωτίστως σκυφικών. Περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστικα, ύπων και γρυπών και κοσμημένα, μεταπλοκάμονος βόστιχη τελειοθέντα. Χρυσά άπαντα. Μυθώδες ηχεί, αλλά ανήσυχος είναι. Τι έστειο φέρον ταύτα. Της εκ των στρατιωτών, η φαρπαγέντα άπαντα. Φανώντες οι κατέχοντες οι δραπετεύεινε. Εν ησυχία Άγιε, η γενή σου δις αυτούς ειδήσετε. Των εμών θείων διαμηνήσεων γιγνώσκης φεύ, ο οποίος είναι. Μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λείψετε. Δυσπετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό, ευρέ την ασχολία. Ο νέα σχολείαν την αβεβαίως. Την ύμνη μήκιστα γέννητε, τι σχόλη προποδών έχεις. Ύστα έχω ευποδία και ημί καλήφωνος. Ο πατήρ μου έλεγε, δεν με βίνε εις θέατρο. Είδ' του των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως της ιόντε διδάξιν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθείαν ταύτην και το πρώτερον. Μέληση υπήν περί επιδαύρου. Γιατί ουχή, παρούν νουκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής τελείως. Ανάκουσε ούκ έστιμη πρίμναν. σπουδαίων. Ο εμός πατήρ δε μία συναλλαγή είχε μετά του θεάτρου. Ποσός πατήρ, ήσταν έσχυντος κλέπης ύπων. Όποτε πεπειράθη πωλήσουν μία κάμιλον, λέγον είναι περσικών υπάριον. Ποιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοτον βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει, εις το άρτιον τιμίεντα. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράττει να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων συμμιλέγεις. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα, πρωτίστως σκυφικών. Ποιος ο περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστικα, ύπων και γρυπών και κοσμημένα, μεταπλοκάμονος βόστριχη τελειοθέντα. Χρυσά άπαντα. Μυθώδες ηχεί, αλλά ανήσυχος είναι. Τι έστειο φέρον ταύτα. Της εκ των στρατιωτών, η φαρπαγέντα άπαντα. Φανώντες οι κατέχοντες οι δραπετεύεινε. Εν ησυχία Άγιε, η γενή σου δις αυτούς ειδήσετε. Των εμών θείων διαμηνήσεων γυμνόσκης φεύ, ο οποίος είναι. Μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λείψετε. Δυσπετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό, ευρέ την ασχολία. Ο νέα σχολείαν την αβεβαίως. Την ύμνη μήκιστα γέννητε, τι σχόλη προποδών έχεις. Άπα τον Ύστα έχω θάλασσαν ευποδία και αντλείς. ημί καλήφωνος. Ο πατήρ μου έλεγε, δεν με βίνε εις θέατρο. Είδ' του των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος, ως της ιόντε διδάξιν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθείαν ταύτην και το πρώτερον. Ανυπόφορον Μέληση εστίν υπήν οράν. περί επιδαύρου. Γιατί ουχή, παρούν νουκ υπερφροντίζεις. Η ακριβής τελείως, ούκ έστιμη σπουδαίων. Ο εμός πατήρ δε μία συναλλαγή είχε μετά το θεάτρο. Ποσός πατήρ, ήσταν έσχυντος κλέπης ύπων. Όποτε πεπειράθη πωλήσουν μία κάμιλον, λέγον είναι περσικών υπάριον. Ποιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοτον βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει, εις το άρτιον τιμίεντα. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράττει να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων συμμιλέγεις. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα, πρωτίστως σκυφικών. Περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστικα,
ύπων και γρυπών και κοσμημένα, με τα πλοκάμονος βόστριχη τελειοθέντα, χρυσά άπαντα. Μυθώδες ηχεί, αλλά ανήσυχος είναι. Εις έστι ο φέρον ταύτα, Εις εκ των στρατιωτών, η φαρπαγέντα άπαντα, φανόντες οι κατέχοντες οι δραπετεύεινε. Εν ησυχία Άγιε, η γενή σου δις αυτούς η δύση. των εμών θείων διαμηνήσω, γιγνώσκης φεύ, οποίος είναι. Μέγιστος κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. 50% λίτσεγα. Εις πετώ το βίο. Λέγω εμ' αυτό ευρέτηνα ασχολία. Ισόν αρκαθεύω. Ο νέα σχολεία την αβεβαίως. Τι δεν με μήκη Τι τα συ, γέννητε, συ. τι σχόλη προποδών έχεις. Ύστα έχω ευποδία και ημί καλύπτονος. Ο πατήρ μου έλεγε δεν με βίνε εις θέατρο. Ίδιου των εκπληκτικών άνθρωπων. Σπουδαίος χωροδιδάσκαλος. Ως της ιόντε διδάξεν άπαντας. Ουχή, ήκουσα την ευθεία ταύτην και το πρώτερον. Μέληση υπήν περιδάμου. Γιατί ουχή. Παρούν νουκ υπεφροντίζεις. Η ακριβής τελείως, ούκ έστιμη σπουδαίων. Ο εμός πατήρ δε μία συναλλαγή είχε μετά το θεάτρο. Οσος πατήρ ήσταν έσχυντος κλέπης ύπων. Που όποτε πεπειράθη πολλήσουν μία κάμιλον λέγον είναι περσικών υπάρει. Ιούσι διαφόρος εκεί. Επίουν και σε αλόκοτον βεβαιότατα. Ο εμός αδελφός λέγει, κοσμήματα δυνάμενος φέρει. Αδύνατον εστί. Αλλά εμπόρου δείτε η μεταπράτη να πωλήσει. Περί τίνων κοσμημάτων συμμιλέγεις. Ποιος ο κίνδυνος. Σκυφικών εμπόρευμα, πρωτίστως σκυφικών. Περιδέρα εκλεκτά, λεπτέστικα, ύπων και γρυπών και κοσμημένα, με τα πλοκάμονος βόστριχη τελειοθέντα. Χρυσά άπαντα. Μυθώδες ηχεί, αλλά ανήσυχος είναι. Εις έστι ο φέρον ταύτα, Της εκ των στρατιωτών, η φαρπαγέντα άπαντα. Φανόντες οι κατέχοντες οι δραπετεύεινε. Εν ησυχία Άγιε, η γενή σου δις αυτούς η δύση. των εμών θείων διαμηνήσω, γιγνώσκης φεύ, οποίος είναι. Τελεία και Μέγιστος πάμε. κίνδυνος, μέγιστον κέρδος. Άδικον εστί. Είμαστε. Πάψε. Τι γίγνεται. Άδικον εστί. Οι οφθαλμοί μου πεσεύουσι. Μήματα κλεπτά, είδα λεξουργών ποιούν τα βασκάνια και αλεξιτήρια χαρίεντα. Είδα την αδυνάμενο ανέβηση κλασικία η ωραία ουδενός αντιδίνου σχεδόν που είναι συνάντηση το αμαξοστασίο. Έμορες άπαντες πολλούς παρεμπορεύματα. Οι άπαντες νοσοσανίστε. Στην υγεία ανάπτυξη κλέπηση πάνω, κάτω, άπαντες αιώνια λαγία. Δεύρον έξωση. Πάψον παρέστη.
οφθαλμοί μου πεσεύουσι. Τι συνέβη μόλις? Τις δε αυτή η όκλησης, οχλής. Τι γίνεται? Άδικον εστί. Τι τούτο είναι? Τι λαμβάνει η χώρα. Έχουμε και ένα μονοπόλιο ελίγους βαρείας και λιτρίτας πεπιμένους στους μετροτόμους, εξορίξαντος τους τρικτής εκ των κανόνιων λατομείων. Έχουμε δίζον εκ των σπουδαίων εμπελών άξοντερ, ορκήθηση ενσόφρη, όσο γιόρτσος. Είδα την αδυνάμενο ανέβηση κλασική ωραία μηδενός αντιπλήσεως των πόλεων. Τι συνέβη μόλις? Ήμαρτον, πάυσε.
λόγο τον βεβαιώσατε. Ο αιμός αδελφός λέγει πως μήματα δυνάμει τους φέρει στο άτομο την ίδια. Το εμπόρου δίκη η μεταφράζει να απολύσει ανήκει. Σκηφικών εμπόρευμα. Πρωτίστως σκηφικών. Σπερβέρε εκκλητά. Στεκέστα. Ήταν και φιλικών του μουσουλμάνα. Μεταφροκάμενος βόστα του τελειοθέτα. Σαν άπα. Αλόκοτον τα μάλα. Πού καλυτές τούτο εστί? Πράξεις σου έκδοση. Άδικο ανεστέ, τι συνέβη μόλις. Πού καλυτές τούτο εστί? Τι λαμβάνει χώρα. Φαντασίας λέω. Τι συνέβη μόλις? Τι τούτο είναι? Τι συνέβη μόλις? Πού καλυτές τούτο εστί? Τι γίνεται? Τι συνέβη μόλις? Τι γίνεται? Οι οφθαλμοί μου πεσεύουσι. Οι οφθαλμοί μου πεσεύουσι. Ποιος ο υπέτειος? Αληθώς τούτο συνέβη.
άδικον εστί. Ίσον αρκαθεύδο. Ανυπόφορον εστίν οράν. Τι γίνεται? Πού καλυθές τούτο εστί? Τι συνέβη μόλις? Τι τούτο είναι? Πού καλυθές τούτο εστί? Πάψει, λέγω.